Αυτός είναι ο άνθρωπος που έζησε ολοζώντανα το φοβερό μαρτύριο του Αγίου Εφραίμ Νέας Μάκρης με τα ίδια του τα μάτια. Μία πολύ ζωντανή περιγραφή του μαρτυρίου του Αγίου Εφραίμ έχει δώσει ο κύριος Παναγιώτης Σπυρόπουλος μέσω ενός ξεχωριστού οράματος, το οποίο είδε και έχει μάλιστα καταχωρηθεί στο επίσημο βιβλίο της Ιεράς Μονής στον 3ο τόμο. Αναφορικά με το όραμα που είδε για το μαρτύριο του Αγίου Εφραίμ, ο κύριος Σπυρόπουλος διηγείται: «Είδα ότι βρισκόμουν ντυμένος σαν παπαδάκι στο μοναστήρι και βοηθούσα τον Άγιο στην εκκλησία. Ξαφνικά βλέπω να μπαίνουν μέσα κάτι αγριάνθρωποι με σαρίκια στο κεφάλι τους, κρατώντας ρόπαλα, ξύλα και σπαθιά. Από τον δρόμο μου έτρεξα και κρύφτηκα, κοιτώντας με αγωνία το τι θα γίνει. Όλοι αυτοί, φωνάζοντας δυνατά, έπιασαν τον Άγιο και αφού τον έδεσαν στο δέντρο, άρχισαν να το χτυπάνε, να τον τρυπάνε με τα σπαθιά τους και το αίμα να τρέχει ποτάμι στη γη. Του έκαναν ανήκουστα μαρτύρια, κόβοντας κομματάκια σάρκας από το κορμί του, ενώ με γυρισμένα τα μάτια στον ουρανό, ο Άγιος προσευχόταν. Ακόμη και ένα μικρόσωμο σκυλάκι που συνεχώς γάβγιζε δίπλα του, προσπαθώντας να τον ελευθερώσει, το κυνήγησαν κι αυτό οι τύρανοι. Και συνεχίζει ο κύριος Σπυρόπουλος: από το φόβο μου και την αγωνία μου, βλέποντας τη ζωντανή αναπαράσταση του μαρτυρίου του Αγίου Εφραίμ, ξύπνησα. Αλλά όταν σε λίγο ξανακοιμήθηκα, το ίδιο όνειρο συνεχίστηκε. Δεν έβλεπα τώρα τους τυράννους, αλλά μόνο τον Άγιο, δεμένο πάνω στο δέντρο, που και σήμερα υπάρχει, κατακόκκινο μέσα στο αίμα του. Χαρακωμένο από παντού, αλλά δεν ζούσε πια, είχε πεθάνει. Κι εγώ, πάντα κρυμμένος πίσω από μία βρύση και προσευχόμενος στο Θεό να μου δώσει δύναμη, φοβόμουν να βγω, μην ξέροντας πια τι να κάνω. Και ξαφνικά βλέπω να μπαίνουν βιαστικά εκεί μερικοί άνθρωποι, να ξεκρεμάνε τον Άγιο και να τον μεταφέρουν σε ένα λάκκο πιο πέρα, βάζοντάς τον μέσα. Έβλεπα ακόμη και το μικρόσωμο σκυλάκι, με ένα κομμάτι σάρκα στο στόμα, να κατευθύνεται στο λάκκο και ρίχνοντας το μέσα να απομακρύνεται ουρλιάζοντας πένθυμα. Ήταν ακριβώς το ίδιο σκυλάκι, για το οποίο σε ένα άλλο όραμα είχε πάλι αναφερθεί ο Άγιος ότι ήταν το μόνο πλάσμα το οποίο μου συμπαραστάθηκε τότε, γλύφοντας τις πληγές μου. Το θαύμα έχει κάνει το γύρο του κόσμου και του διαδικτύου και έχει αφήσει άφωνους όσους το ακούν. Την ευλογία του Αγίου Εφραίμ να έχει όλος ο κόσμος. Η Παναγία μαζί σας εν Χριστώ, αδέρφια μου. Εάν σας άρεσε το βίντεο, κάντε εγγραφή και πατήστε το καμπανάκι για τις ειδοποιήσεις. Σας ευχαριστώ.